Ήταν η μέρα που φτιάξαμε χιονάνθρωπο. Ξυπνήσαμε κατά τις 8, τη νύχτα πάλι χιόνιζε και η εικόνα έξω από το παράθυρο ήταν μαγική. Εν τω μεταξύ, στα προηγούμενα βιντεάκια που μιλάω για το ταξίδι μας στη Ρωσία, που το είδε η θεία μου και μιλήσαμε, όντως φαίνομαι κουρασμένη. Δεν ταιριάζουν, λέει, αυτά που περιγράφεις με αυτά που δείχνεις. Παιδιά, είναι ένα θέμα πολύ μεγάλο. Το να βρεθείς ξαφνικά από ένα χωριό σε περιβάλλον που είναι άγνωστο και υπάρχει ποτάμι, πραγματικά ποτάμι από ανθρώπους, είναι στρες. Μία μάνα νομίζω ότι δεν ξεκουράζεται ποτέ. Θα ήθελα να σας ακούσω λίγο στα σχόλια. Εγώ στα ταξίδια, ειδικά μάτια 14. Τελεία. Σας δείχνω τόση ώρα εικόνες που ήμασταν καλεσμένοι σε σπίτι παιδικού φίλου του άντρα μου. Μένουν αυτοί μία ώρα από το κέντρο σε ένα σημείο που είναι τύπου χωριό με περίφραξη και security. Πολύ ωραίο μέρος, χειμώνα καλοκαίρι. Λίγα μέτρα από το σπίτι βρίσκεται πόρτα η οποία σε πάει στο δάσος. Όλα, επενθυμίζω, είναι φυλασσόμενα. Γύρω-γύρω από την περιφραγμένη περιοχή έχουν σπιτάκια με φύλακες. Πληρώνεις τύπου κοινόχρηστα για αυτή την υπηρεσία, αλλά άφοβα αφήνεις το σπίτι σου και πας διακοπές και δεν φοβάσαι τέλος πάντων μη σε κλέψουν. Ποταμάκι πιασμένο με πάγο, χιονισμένα δέντρα. Ένα παραμύθι, παιδιά. Ντυθήκαμε καλά, παίξαμε, ανάψαμε φωτιά για να ζεσταθούμε. Μας ετοιμάσανε νόστιμο τσάι. Πολύ αγαπημένο ζευγάρι έχουν επίσης και αυτοί 4 παιδιά. Φτιάξαμε χιονάνθρωπο, κάναμε άγγελο πάνω στο χιόνι. Καθίσαμε κάτω από τα κλαδιά για να πέσει χιόνι πάνω μας. Πολύ γέλιο, περάσαμε όμορφα. Στο σπίτι μας περίμενε ειδική παραγγελία. Όσοι ζείτε στο χιόνι, στα χωριά, σίγουρα θα έχετε γλύψει παγάκια, σταλακτίτες που κρέμονται κάτω από τις σκεπές συνήθως. Λοιπόν, μας έφτιαξαν οικολογικό καθαρό προϊόν τέλος πάντων. Σασούλκι τα λέμε στα ρώσικα και τα γλύψαμε ρε παιδιά, τα απολαύσαμε και εμείς και τα παιδιά. Μεγάλο σπίτι, πολλά παιδιά, περάσαμε τέλεια και περιπεπτόντως έτσι πέρασε όλη η μέρα χωρίς να το καταλάβουμε.